Εδώ είμαστε, καλησπέρα σας, Λίμπερο 107,4. Είναι η εκπομπή σαν το σκύλο με την γάτα, πέρα θα πάμε και τις 7.30. Στην πρώτη εκπομπή για αυτή την εβδομάδα. Έτσι, γιατί χθες Δευτερούλα, ωραία, Θεοφάνεια, δεν ήμασταν εδώ πέρα. Πήγαμε να πιάσουμε το Τίμιο Σταυρό και βουτήξαμε στα κρύα νερά της Περέας, έτσι. Δεν τα καταφέραμε, αλλά δεν πειράζει. Okay. Τι βούδιξες όντως. Η προσπάθεια μετράει, ναι ρε. Ψέματα λες. Αλήθεια ρε. Τι. Τι εννοείς, βούδιξες όντως. Ναι ρε. Με μαγιό καλοκαιρινό βέβαια, okay, αλλά δεν πειράζει. Ψέματα ρε. Αλήθεια. Υπάρχει και φωτογραφικό υλικό. Πότε. Δεν τα κατάφερα. Το έχει άνθρωπος ο οποίος θα το επεξεργαστεί και θα το βάλει αύριο. Γίνεται με το επεξεργαστεί, τι θες, Photoshop. Θα σου βάλει κοιλιακούς και τέτοια. Έχω έτσι κι αλλιώς, δεν θες να μου βάλει. Αλήθεια τώρα. Έχω έναν. Αλήθεια. Και καλό. Πες λίγο ρε. Όχι, ό,τι κάνετε. Δεν έπεσες. Υπάρχει περίπτωση. Έχω πάει μια φορά που έχει πέσει πατέρας φίλου μου. Καλά, άλλα αυτό ρε Νικό. Θέλω να το κάνω μια φορά. Απλά νομίζω ότι. Για την εμπειρία. Ναι. Απλά νομίζω ότι δεν ήταν καλή επιλογή φέτος, διότι οι καιρικές συνθήκες στις τελευταίες μέρες στη Θεσσαλονίκη και ο αέρας ο οποίος επικρατεί κάνει λίγο δύσκολη την κατάσταση γενικότερα. Ναι. Αλλά θα ήθελα μια φορά τη σαν εμπειρία να το κάνω. Νομίζω ότι θα είχε μεγάλο ενδιαφέρον, θα λέγαμε. Το συγκεκριμένο κομμάτι. Ναι. Λοιπόν. Τι άλλο θα ακούσουμε. Αγάπη Γαβριλίδου είναι σε ένα μικρόφωνο, Νίκος Παδόπουλος. Καλά θα λες, Νίκο, καλά θα λες. Όπως γνωρίζετε βέβαια εδώ πέρα, εντάξει. Οι γραμμές είναι ανοιχτές κατευθείαν, τις δίνουμε. Σας τώρα δίνουμε. Να τις πάρετε έτσι, πάρτε τις και καλέστε στο 2310-287 και 38 για να πούμε μέχρι και τις 7.30. Στον απόϊχο ενός Σαββατοκύριακου, την ώρα που έχουμε βέβαια αγωνιστική δράση, γιατί και ο Πάκ παίζει σήμερα κύπελο και ο Άρης παίζει αύριο κύπελο. Στον απόϊχο του ντέρμπι, Αγάπη Γαβριλίδου. Του ντέρμπι, Νίκο. Δύο ντέρμπι. Για να τα λέμε όλα. Είπαμε ότι ήταν όντως δύο ντέρμπι. Τον δύο ντέρμπι. Τον δύο ντέρμπι, βεβαίως. Αλλά τι. Τι έγινε εδώ πέρα. Α, ένα-ένα τώρα. Ένα-ένα, τι να σου πω. Ένα-ένα. Πήραμε εμείς το ποδόσφαιρο. Πήραμε εμείς το μπάσκετ. Όχι, δύσκολα. Πήραμε εσείς το ποδόσφαιρο. Λοιπόν, έχουμε ήδη φίλο. Πάμε στον πρώτο, καλησπέρα. Άντε να πάμε. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα σας. Ναι, γεια σας. Τι κάνετε, χρόνια πολλά, καλή χρονιά με υγεία. Καλή χρονιά με υγεία. Από πού μας καλείτε? Από τον μπλε ταξί μου. Α, εξαιρετικά. Από νέο την περιοχή που είστε αυτή τη στιγμή, σας κατάλαβα. Απλά θέλω να δω πού είστε. Είμαστε στο IKEA και πάμε προς την Παπάφη. Είσαστε στο IKEA και πάτε προς την Παπάφη, μάλιστα. Μάλιστα. Χθες είχα μια κουβέντα, έπεσε βασικά στην παρέα που ήμουν το απόγευμα το όνομα του ανιψιού σου, αλλά για καλό λόγο. Εντάξει. Ναι, για καλό λόγο. Εκεί στην εξωτική Περέα. Που φυσούσε κάτω στην παραλία εκεί που ήμουν για καφέ, ας πούμε, κουνιόμουν από τον αέρα, φαντάζομαι. Δηλαδή, καλά, όχι ότι είμαι βαρύς, ας πούμε. Θέλει και μερικά κιλά, ή που μπορεί να κυκλοφορεί με βαράκι στο. Ναι, μπορώ να γεμίζω τις τσέπες μου με πέτρες. Εγώ γι' αυτό έχω χτίσει τέτοιο κόρμα που με έχει δει. Αυτό εσύ έχει την παραλία. Αν και ξεφτυλίστηκα τα Χριστούγεννα. Όλοι μας. Ξεκίνησα 106 κιλά τα Χριστούγεννα και κατέληξα 103. Έχασα. Ξεφτυλίστηκα. Δεν. Αλήθεια. Τόσα μονομακάρονα, τόσο κουραμπιέδε, τόσα παντσέ, τόσα δωμάτια και έχασα 3 κιλά. Μήπως επειδή δεν έτρωγε ψωμί, Αντώνη. Γιατί το ψωμί ω γνωστό παχαίνει. Όλα τα άλλα είναι εντάξει. Κατάλαβε. Τι να πω, δεν ξέρω. Πάντω. Ανοργάνωτο στο Super 3 το Σάββατο. Γιατί? Γιατί, κοίταξε, στο πρώτο γκολ ανάβουν 50 πίρσι. Ναι. Στο δεύτερο ανάβουν 30. Ναι. Στο τρίτο ανάβουν καμιά δεκαριά. Στο τέταρτο ανάβουν 2. Αφού λέει ο άλλος, να βάλω πέμπτο και να είμαι ανάψει πυρσός, δεν βάζω. Θα ανάβανε τους αναπτύρες μετά. Είχε ένα οργανωσιά, φίλε. Το πυρσός αυτός δίνει άλλη τέτοια στο γκολ, κατάλαβες. Καλά, ναι, εντάξει. Όχι, ήταν πέρα από το αγωνιστικό, ήταν και μια πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα στο Βικελίδη το Σάββατο. Πάρα πολύ, ποδοσφαιρική. Πάρα πολύ καλά. Κλειάζει ο Βικελίδης. Όντως. Πάρα πολύ ωραία ήταν. Πάντοτε. Ήσουν ένα. Το γήπεδο τέτοιο είναι. Αφού σου είπα, ρε, μου είπε υπηρεσία ήμουν. Α, ναι, σωστά. Υπηρεσία. Βέβαια έκανα πως δούλευα, άφησα τα πάντα ανοιχτά και ήμουν κάπου το βλέπα. Ναι. Αλλά εντάξει, δεν είχε καμία σημασία. Οι άλλοι νομίζουν ότι εγώ δούλευα. Τι να κάνουμε τώρα. Αν ακούει εργοδότη σου, πιστεύω ότι θα έχουμε θέμα. Επομένως. Πά, τα ξέρει καλύτερα από μένα. Δικός μας είναι και αυτός. 20, όχι. Κεράστηκε καλά. Τι είδε και γιορτάζω και κεράστηκε. Α, ωραία. Τον κεράσαμε. Ωραία, τον κεράσαμε. Τέσσερα κεράσματα. Αγάπη, πώς πέρασες καλά εσύ. Εκτός από το Σάββατο. Και το Σάββατο μια χαρά πέρασα και γενικά μια χαρά πέρασα. Δεν έχω παράπονο. Εντάξει, δεν λέω. Ωραία, αυτό έχει σημασία. Πέρασες καλά. Αυτό έχει σημασία. Παράσουμε για αυτές. Έτσι είναι για να τώρα πρέπει να χάσουμε τα κιλά, Αντώνη. Τώρα πρέπει να γίνει δουλειά, γίνει λίγο αυτό το κομμάτι.
Ναι, θα ξεκινήσουμε το γυμναστήριο, το γυμναστήριο δεν το ξέρει ακόμα, αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Κάθε... Το εξετάσουμε, δεν λέει. Κάθε Δευτέρα εδώ και καμιά δεκαετία χρόνια ξεκινάω γυμναστήριο, να ξέρεις. Τώρα Τρίτη είναι που καταλαβαίνει τα ημέρα. Πρόσεξε, έχω πάει 3 εβδομάδες στη ζωή μου γυμναστήριο. Σοκ. Α, εγώ πήγα 3 μήνες. Α, εσύ είσαι. Είσαι... Μου κάνει κακό και σταματήσει. Εσύ είσαι άλλο level. Εγώ είχα πάει το 2009, έμπαινε ένας κολλητός μου τότε, ειδικές δυνάμεις. Και λέει, έμπαινε σε ένα μήνα το μεταξύ. Λέει, θα πάω γυμναστήριο. Λέει, δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα, του λέω, ρε, σε ένα μήνα. Δεν πειράζει, λέει, πάμε, λέει, ένα μήνα. Και πάμε και κάνουμε εγγραφή ένα μήνα. Και πήγαμε, ρε παιδί μου, τις 3 εβδομάδες, εν τω μεταξύ, πρώτες μέρες δεν μπορούσα να κουνηθώ καθόλου. Και μετά βαρεθήκαμε και σταματήσαμε και δεν πήγαμε την τελευταία. Σκληρή και δύο. Δεν μπορεί να κουνηθείς. Αν δηλαδή και το πάρεις και σοβαρά, για καμιά εβδομάδα είσαι ακίνητος. Ναι, εντάξει, μετά όμως τη βρήκαμε την άκρη. Okay, αλλά βαρεθήκαμε στο τέλος. Μετά επανέρχεσαι. Ναι. Καλά. Έχεις πελάτη μέσα, ε. Ναι. Πολύ δίχη. Λοιπόν, κύριε και κυρία. Ναι. Πάντα τέτοια είναι. Πάντα τέτοια Αντώνη μου, να σε καλά. Καλή συνέχεια. Να σε καλά. Λοιπόν, Αντώνης. Αυτό ήταν. Παραμένουν αυτές οι γραμμές. 2-3-10-2-7 και 3 οκτάρια. Που θα τα λέμε παρέα μέχρι τη Τετάρτη. Λοιπόν. Έχετε πρόβλημα, κάτι. Κάτι συμβαίνει. Τι ρε. Εν τω μεταξύ, λέμε θα κάνω δίαιτα και μετά θα πάμε για φαΐ. Δηλαδή, δεν μου λες, εδώ είμαστε λέω σοφού 18, ε. Ναι. Καλά. Κάνεις και έτσι. Ξέρεις πού δουλεύεις, μ' άρεσε αυτό. Χειρέ, το νούμερο δεν θυμάμαι. Γιατί περιμένουμε κανένα πακέτο. Όχι, βρήκα τρόπο για μετά. Μπράβο. Ποιον αγκάρεψες. Όχι ρε. Α, λοιπόν, έχουμε κι άλλο φίλο όμως. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας, καλή χρονιά. Α, γεια σας κύριε Κλεμμένη, καλή χρονιά. Γεια σας, καλησπέρα. Τι κάνουμε, είμαστε καλά. Καλά, δόξα τω Θεώ. Ακούγαμε τώρα Σάκη Ρουβά κλεωμένη έξω. Α, μάλιστα. Έδινε πόνο, ο Παπαδόπουλος. Έχει και έφια. Άκουσα τον προηγούμενο φίλο 103 κιλά, 106, πόσα είπε. Ναι, εκεί πέρα, μια χαρά, τριψήφιο, καλό. Δεν σ' αρέσει. Πρέπει να χάσει ο φίλος αρκετά κιλά. Έλα ρε κλεωμένη, δεν είναι καλό αυτό. Γιατί ρε κλεωμένη. Πρέπει να χάσει αρκετά κιλά γιατί εγώ είμαι 78 στεγνός. Άλλο, Σκάρι. Και το ύψος όμως. Αυτό που λέγα. Είναι, κοίταξε, λέει, κάποιοι λένε τρώνε λέει φαγητά τα οποία παχαίνουν. Κανένα φαγητό δεν παχαίνει, είναι η ποσότητα που τρως. Ναι. Άμα τρως 5 πιάτα θα παχαίνεις. Σωστό. Και κάποιοι που παχαίνουν λένε, πώς γίνεται λέει και παχαίνω, αφού δεν τρώω, πώς παχαίνεις άμα δεν τρώω, ρε παιδί μου. Καλά, άλλες θερμίδες έχει ένα φαγητό, άλλες τον αέρα. Εκτός και αν υπάρχει θέμα υγείας, οπότε πάω πάσω. Είναι γιατί και δεν αυτό. Μπορείς να... Είναι και αυτό, ναι. Ναι, μόνο αν υπάρχει θέμα υγείας, τότε πηγαίνω πάσω. Ναι. Κατά τα άλλα θα πρέπει να προσέχει λίγο ο κόσμος. Τώρα 106 κιλά, εντάξει, δεν ξέρω και την ηλικία του φίλου. Ναι, κλαμμένο, δεν το φίλο. Μας έχεις κάνει μακάρι να είναι γερός. Εγώ το έχω. Κοίταξε, εγώ έχω τρέλα λίγο με τα κιλά. Γι' αυτό και τρέμω στην ιδέα ότι θα βάλω κιλά. Ναι. Και τρελαίνομαι με κάποια παιδιά τα οποία είναι 20 χρονών, 18 χρονών, 15 χρονών και αγόρια και κορίτσια που τα βλέπω έχουν γίνει σαν κομμωδίνα. λοιπόν, κοίτα λίγο τον εαυτό σου, λέω στον καθρέφτη. Γιατί όταν είσαι 15 χρονών και είσαι σαν κομμωδίνο, δεν μπορείς να πας και στη συναυλία του Ρουβά. Κοίτα, σε αυτό έχει. Δεν μπορείς να πας στη συναυλία του Ρουβά, σου λέει ρε. Αυτό είναι το ζουμί. Έχει... Όχι, ναι, δεν μπορείς να πας, ούτε να δεις τα μυστικά. Αλλά είμαστε η πρώτη χώρα σε παχυσαρκία στην Ελλάδα. Εδώ κολλάμε, στο Ρουβά. Εδώ είναι το θέμα. Γιατί ο Ρουβάς θα κάνει, μα πάμε. Είμαστε δηλαδή, έχουν παραπάνω κιλά, θα μας πει, δεν μπαίνεις. Τι θες τώρα δηλαδή. Τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή, θα πηγαίνουμε. Στις συναυλίες του Ρουβά τι κάνεις, δείχνεις Κυλιακούς και μετά μπαίνεις. Όχι, απλώς δεν θα είναι καλό το τέτοιο να πούμε. Ούτε θα πρέπει, ούτε θα μπορέσει να συναντήσει τον άλλο τον άρχοντα, τον Παναγιώτη Πετράκη. Και τι είναι κλεωμένη, τώρα ξεκίνησα. Τώρα ξεκίνησα και τα μυστικά και τη ζωή της άλλης. Α, τη ζωή της άλλης τώρα. Τι είναι αυτό. Γιατί είναι... Με την Οικονομάκου. Βέβαια. Είναι, παλιά. Για μένα το σύμβολο του σεξ είναι η Ευδοκία Ρουμελιώτη. από τις γυναίκες. Τι λέγα, Ρεκλεωμένη, θα μας τρελάνεις. Αυτή είναι πιο κρύα και αποκαταψύχτη. Ποιο είναι το σύμβολο της Ευδοκία Ρουμελιώτη. Φανησιακά. Τι φανησιακά. Η κοπέλα είναι καλή, λοιπόν, χρυσή γλυκιά, αλλά είναι κρύα τώρα, μας τρελάνεις. Δύο λόγια, εγώ δεν θα πω για, το παιχνίδι, δεν θα πω τίποτα, γιατί πέρασαν αυτά. Ναι. Υπάρχει ένα παιχνίδι αύριο. Υπάρχει ένα. Στην Ξάνθη. Θα πρέπει να δούμε τι ρόλο βαράει ο κύριος Κουμπαράκης.
Νομίζω ότι υπάρχουν πολλοί διαιτητές που μπορούσαν να διαιτητεύσουν αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω γιατί σε Ξάνθη Άρης μπήκε διαιτητής από τη Θράκη. Το βλέπω λίγο ύποπτο αυτό. Όπως θα πρέπει να δούμε και το παιχνίδι του Σαββάτου με τη Λάρισα, ποιος θα είναι και εκεί διαιτητής. Δεν πιστεύω να βάλουν τον Κούλια διαιτητή εκεί. Η ομάδα έδειξε ότι έχει ποιότητα. Επιμένω ότι η διαιτησία έχει κλέψει πολλούς βαθμούς από τον Άρη σε πολλά παιχνίδια. Συν τις γκάφες που έχει κάνει ο Άρης όσον αφορά τις ευκαιρίες που του παρουσιαζόταν και τις έστελνε στα Περιστέρια. Και αυτό ισχύει. Αλλά επιμένω ότι λόγω της ποιότητας που έχει φέτος ο Άρης, εάν η διαιτησία ήταν πιο αντικειμενική σε κάποια παιχνίδια, ο Άρης θα είχε τουλάχιστον 10 βαθμούς παραπάνω, για να μην συμβληθώ υπερβολικός. Για τον μπάσκετ έχω να πω ότι οι δύο ομάδες είναι τραγικές όσον αφορά το παιχνίδι Άρης ΠΑΟΚ. Είναι τραγικές και οι δύο ομάδες. Πιστεύω όμως, για να μην θεωρηθώ μετά Χριστόν προφήτης, αυτή τη στιγμή το λέω που είναι τέτοια χάλια, πιστεύω ότι καμιά από τις δύο δεν θα κινδυνεύσει στο τέλος. Ναι. Ότι θα σωθούν και οι δύο. Μακάρι. Και το λέω τώρα, όχι μετά Χριστόν προφήτης. Mm-hmm. Απλώς δεν κατάλαβα, είδα ένα πρωτοσέλιδο μιας εφημερίδας εδώ της πόλης. Έγραψε αφεντικό και αυτός ο δημοσιογράφος που το έγραφε, δεν ξέρω ποιος είναι, δεν το πρόσεξα ποιος είναι ο δημοσιογράφος. Αφεντικό αυτή τη στιγμή, φίλε, στο τι είσαι αφεντικό αυτή τη στιγμή, στο πού είσαι αφεντικό δηλαδή. Κινδυνεύεις όπως κινδυνεύει και ο Άρης. Ο ένας είναι αυτή τη στιγμή με το 1,5 πόδι στην Α2 και εσύ είσαι με το 1 και μου γράφεις αφεντικό. Πού είσαι αφεντικό δηλαδή, δεν κατάλαβα. Ο καθένας όπως το βλέπει, κλεμμένο. Εγώ έδωσα αυτή τη στιγμή την πρόβλεψή μου ότι και οι δύο ομάδες δεν θα κινδυνεύσουν και αυτή η βαθμολογία που βλέπετε τώρα είναι οφθαλμαπάτη. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Μακάρι, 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 μας καλά, μακάρι. Μακάρι, σωθούν και πάγαμε δύο. Πάγαμε όλο τον κόσμο. Εννοείται. Έχει ανεβάσει τον ταξί ένα στο Facebook. Ένα δελτίο που έχει παίξει NBA και θυμήθηκα σένα τώρα. Άσε με Νίκο τώρα με αυτό το κομμάτι, μην το συζητήσουμε. Πάλι, κατάλαβα. Πάλι αγάπη του Σαββατοκύριακο, την πήγε τρέλο πάλι. Και έχει παίξει, ρε παιδί μου, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 παιχνίδια μπάσκετ, τα έχει πιάσει. Προφανώς, όλος ο κόσμος πιάνει. Όχι, έχει πιάσει τα 8 από τα 9. Ναι. Έχει χάσει τους Wizards με τους Celtics. Ναι. Και από κάτω ακριβώς έχει κάνει κολλάζ, έχει φωτογραφία στο Wizard Boston Celtics ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Ήου, ωραίο. Αγάπη, στοιχηματικά πώς πήγε το... Καλά, εσύ. Το σου κου. Ευδοκέρο Μελιώτη βλέπω εδώ, δεν... Ευδοκέρο Μελιώτη. Αυτή είναι. Δεν είναι σύμβολο του σεξ, όχι. Είναι, να σου πω κάτι, είναι η περίπτωση της... Είναι όντως κρύα, είναι αυτό που λες. Είναι κλασική έτσι, ωραία κοπέλα, εντάξει γυναίκα βασικά, έχει κοπέλα, χαριτωμένη και τα λοιπά, αλλά πολύ κρύα. Εντάξει. Τι να σου βγάλει. Αν και λένε ότι οι κρύες, αγάπη Γαβριλίδου, βγάζουν αλλού. Ναι, εντάξει, Νίκο, ναι. Αυτή την θέρμη, ρε παιδί μου, να το πω έτσι. Ναι. Αλλά... Αμάν μωρέ κι εσύ. Είναι έξω το απόγευμα. Είναι έξω το απόγευμα. Νορμάλ πράγματα είναι αυτά. Μην είστε τόσο Βρετανοί δηλαδή. Σε 5 λεπτά ξεκινάει ο αγώνας του ΠΑΟΚ στη Λιθουανία. Να πάμε στην Κλαϊπέντα στο Μοσχοβίτη. Δεν έχουμε ΕΡΤ. Βάλε ΕΡΤ. Να βάλουμε Κλαϊπέντα. Πάρουμε τον Νίκο. Πάρουμε τον Νίκο. Αφού είσαι Κλαϊπέντα εκεί πέρα. Πάρτε να λίγο να βγει σε λίγα και όμως μεταφέρει. Μαρτυρική Κλαϊπέντα. Φτιάξτε το μαλλί και βάλε ΕΡΤ. Δύσκολο ταξίδι. Στο διάλειμμα θα βάλουμε μωρέ. Παραπέντε ένα ακόμα. Εντάξει, εμεί δεν πούμε ΠΑΟΚΑΡΑ. Σιγάρ. Κοίτα το μας τώρα με τη Λάρισα. Να τώρα. Μην υπήρχε το σημερινό, πραγματικά. Για τη Νεπτούνα τώρα. Γιατί δύσκολα είμαστε. Θα γυρίσουν μεθαύριο. Να μην υπήρχε εδώ. Έφυγα χθες το πρωί για να γυρίσουν την Πέμπτη. Αυτό σου λέω. Κοίτα το μας με τη Λάρισα τώρα. Και εσύ, Ηρακλή. Εδώ, να σε βάλε. Αντίο ζωή. Το πάρουμε. Πάρουμε, πιστεύω. Πάρουμε. Το Σάββατο γενικότερα έχει Άρης Ηρακλής. Λάρισα Άρης. Πάω Κλάρισα. Σάββατο παίζεται μπάλα. 7.30 ώρα. Εκπληκτικό. Εδώ. Όχι. Στη Λάρισα. Στο έλευση Αρίνα. Κύριο Κούγια, βεβαίω και τα λοιπά. Κάτι θα γίνει, ψωμάκι. Καλά, εδώ δεν είναι μεταφράσει. Κούγια δεν είναι. Εντάξει. Σα λέω από τώρα, είναι σήμερα Τρίτη, 7 του μήνα. Η αγάπη θα παίξει ή κίτρινη κάρτα ή ενιτάνη του Νουάρντα, να ξέρετε. Ένα από τα δύο θα είναι τα σημεία τη Παρασκευή. Μπορεί και τα δύο. Μπορεί και όχι. Προχωράμε. Χιλιαδιό μπορεί. Δεν είναι θέμα. Εδώ παίζουμε, Νίκο. Παίζουμε, αλλά. Παίζουμε. Αυτό. Παίζουμε μέχρι εκεί. Δεν έχει κάτι άλλο. Δεν είναι κάτι. Δεν κερδίζουμε. Όλα καλά. Πάρα πολύ καλά. Κερδίζει αλλού ρε κουτό. Αυτό είναι το point. Πηγαίνουμε κουβά.
αλλά τη βρίσκουμε αλλού την άκρη. Τελειώσαμε. Ναι. Πολύ ωραία. Πριν δύο εβδομάδες ερώτηση στην αγάπη, τι κρατάς στο 19. Τίποτα. Προσωπικά τίποτα. Για τον Τοξότη έλεγε η Άση Μπίλιου, έβλεπα χθες, εντάξει, τις προβλέψεις για το 2020. Ο Τοξότης, τι με νοιάζει, δεν είμαι Τοξότης. Εγώ είμαι Τοξότης. Υπάρχει άλλος που κάνει εκπομπή μαζί του, να ξέρεις. Νόμιζα να λες για μένα, ρε. Δεν είμαι ένα ρομπότ. Δεν είμαι, αχ, συγγνώμη, καημένη. Λοιπόν, και λέει για τον Τοξότη, τι έλεγε, εσύ τι ζου. Δηλαδή ξεκινάς να πεις κάτι και δεν θυμάσαι τι θα πεις. Όχι, θυμάμαι τι θα πω, αλλά. Είμαι Σκορπιός, το καλύτερο ζώδιο που υπάρχει. Σκόρπιος. Λοιπόν, τέλος πάντων. Το καλύτερο ζώδιο. Και ο κύριος διευθυντής μαζί μου. Σκορπιός. Μάλιστα. Και να δεις τι έλεγε, ότι το 2020 θα ξεκινήσει πολύ καλά οικονομικά. Ναι. Δεν επιβιώνονται, πείτε. Από τις 5.000 ευρώ θα ανέβει σε 7.000 ευρώ. Αυτό μας λες. Δεν διευκρινίστηκε. Αυτό μας λες, ρε Νίκο. Από τις 5.000 πας 7. Ποιες 7. Έχει σήμερα σε 7. 7 βγάζουμε το. Θα πάρει κανένα πριν κάτι. Το δίμηνο. Πριν. Λοιπόν, πριμάρα. Δώσε ο πρόεδρο. Ναι. Λοιπόν. Δεν κατάλαβα. Ποιο πρόεδρο. Ναι, θα σου πω. Πρόεδρο Χαρπίδη. Ναι, παρακάτω. Παρακάτω. Ναι, ναι. Και στα προσωπικά λέει από το καλοκαίρι και μετά θα υπάρξει, λέει, και σε αυτά λέει ωραία πράγματα κτλ. Άρα περιμένει καλοκαίρι. Άκου. Προσωπικά καλοκαίρι, οικονομικά τώρα. Άκου. Δες εσύ αν θα βγουν τωρινά τα οικονομικά. Ναι. Αν βγουν. Ναι. Περίμενε το καλοκαίρι. Αν φάμε φόλα, ναι, άστο. Άστο. Παράτα το. Άσε μπορώ να σου πω κάτι. Όσο γνωστόν, η εμπειρία μου έχει διδάξει ότι τα προσωπικά το καλοκαίρι δεν πάνε ποτέ καλά. Ναι, άρα το ξεκινάει από την αρχή άσχημα η γνώση. Άρα για το καλοκαίρι συνήθως ο κόσμος χωρίζει. Για Σκορπιό δεν έχουμε κάτι. Δεν θυμάμαι τι έλεγε. Δεν πρόσεχα. Δεν πρόσεχα. Μισές δουλειές κάνεις. Όχι, θα το βρω τώρα. Ναι, συμπαρουσιαστή. Θα το βρω τώρα. Τι κάνει. Σκορπιός 2020. Και όπως λες και εσύ, κι εγώ εδώ είμαι. Κι εγώ εδώ είμαι, ρε. Λοιπόν, Μητσοτάκης Τραμπ. Καλό ραντεβού αυτό. Καλό ραντεβού. Λοιπόν, Σκορπιός 2020. Τι προβλέψεις για το Σκορπιό. Πάρα πολύ σημαντικό. Πιστεύω ότι ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο σε αυτή τη φάση. Μπορεί κάποιοι να ακούνε και ένα Σκορπιό. Κατάλαβα. Λοιπόν. Το οροσκόπιο λέει του Σκορπιού 2020. Αυτό δεν είναι οροσκόπος, ναι. Οροσκόπιο. Δεν είσαι οροσκόπος. Όχι οροσκόπιο, ρε. Όχι οροσκόπιο. Όχι, για του Σκορπιού λιγανικά. Α, κανονικά. Δείχνει ότι φέτος λέει θα απολαύσετε την εύνοια των άστρων. Ναι. Ο πλανήτης που κυβερνά το ζώδιό σας. Ο Άρης! Έτσι. Λοιπόν, βρίσκεται σε μια τέτοια θέση που θα σας φέρει επαγγελματική και οικονομική ανάπτυξη. Άντε και εγώ, άντε ρε μαδόπουλε. Εδώ έχουμε, λέει, να κάνουμε δύο σημαντικούς πλανήτες. Ξεκάθαρα. Ο Κρόνος και ο Δίας μαζί με τον Ερμή ευθυγραμμίζονται με το γήινο ζώδιο το εγώ καιρού. Καλά, μιλάμε. Βγάλε την ειρογνωμόνια να στα πω. Δεν καταλάβαμε τίποτα, δεν παρακάτω. Κρατάμε την οικονομική ανάπτυξη. Και η θεά τύχη θα χαμογελάσει σε εκείνους που εργάζονται σκληρά. Α, εμένα. Παράλληλα όμως. Η τοποθέτηση του Κρόνου μας υποδεικνύει ότι πρέπει να είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί, αγάπη Γαβρίλη. Ναι, φυσικά πάντα. Σε πράγματα καθημερινής ρουτίνας. Α, ακούς. Όπως η διέλευση ενός δρόμου, λέει εδώ. Λοιπόν. Ωραία. Πολύ καλό. Λοιπόν, βεβαίως. Άρα δεν κοιτάω δεξιά-αριστερά κάθε φορά που από την άλλη πλευρά, ο Δίας συνεχίζει να διελάβνει στον εγώ καιρό για το μεγαλύτερο μέρος του έτους, προστατεύοντας τα συμφέροντά μας όλο 2020. Ένα επαγγελματικό ταξίδι, αν είστε στέλεχος ή πολιτής, προβλέπετε να γίνει στο εγγύς μέλλον. Είμαι στέλεχος. Ωραία. Ωραία, θα πω ταξίδι. Αν είστε επιχειρηματίας, οι θέσεις του Κρόνου και του Δία θα αποδειχθούν ωφέλιμες για εσάς. Δεν είμαι επιχειρηματίας. Ωραία, ναι, ναι. Το επαγγελματικό μέτωπο μπορεί να έχει μια μικρή ύφεση στα μέσα Φεβρουαρίου, λέει. Καλό. Αλλά μην χάσετε την ελπίδα, είναι κάτι προσωρινό. Η συνεχής εργασία μπορεί να αποφέρει επιθυμητά αποτελέσματα. Αυτό για μένα είναι. Ο Ερμής που κινείται σε ανάδρομη πορεία, ναι, κάνει μια στάση στο τελευταίο από τα ζώδια του αέρα, τον υδροχό, από τις 5 Μαρτίου. Και... Λοιπόν, από τις 10 Μαρτίου ο Ερμής επανέρχεται σε ορθή πορεία, έτσι μετακίνηση του Ερμή και του υδροχό μπορεί εκείνο το χρονικό διάστημα να προκαλέσει κάποια στασιμότητα. Το Μάρτιο μιλάμε τώρα. Δεν έχω καταλάβει τίποτα. Ωστόσο, συνεχίστε, λέει, ναι, να προχωράτε με σθένος και προσπάθειες ανταμυφθούν. Ναι. Ο Κρόνος εισέρχεται στον υδροχό και κινείται στον τέταρτο οίκο. Τώρα κατάλαβα. Τέσσερα, θύρα τέσσερα, τέταρτος οίκος. Κακό. Πάμε κάτω, ναι. Αυτή η μετάβαση σας φέρνει σε ένα μέτωπο γεμάτο με προκλήσεις, είναι πως αν είστε προσεκτικοί και επιμελείς στην εργασία σας, πάντα, θα μπορέσετε να ξεπεράσετε όποια εμπόδια σε αυτό ο δρόμο σας. Για μένα είναι και αυτό, ναι. Όσον αφορά τις αρχές Ιουλίου, υπάρχει μια φασαρία στο πλανητικό σκηνικό. Και εδώ φασαρία. Ο Κρόνος αρχίζει να κινείται σε ανάδρομη πορεία και μπαίνει στον εγώ καιρό. Ναι. Έτσι, ο Δίας, τόσο ο Δίας όσο και ο Κρόνος μπαίνουν σε οπισθοδρόμηση μέσα στον τρίτο οίκο, δηλαδή. ένα ζώδιο μπήκαμε να διαβάσουμε. Ρενικό, πες μου λίγο, θα είναι καλή χρονιά ή όχι. Ο Σκορπιός συστηματικά. Τα αφήνω τα άλλα τώρα, περίμενε. Τα δώρα της αγάπης είναι εδώ, λέει. Α, συγκίνηση, ναι. Τα έφερες όλα, αδελφέ μου.
κομπλέ είμαστε. Ναι. Τα γυαλιά και το κασκόλ και το λάπτοπ είσαι ωραίος γίγαντας. Ναι. Χρήστος και ο Θεός. Λοιπόν, παρατηρώντας λέει το οροσκόπιο του Σκορπιού για τα αισθηματικά του 20, στην αρχή του έτσι ο Ερμής μαζί με το Δία και τον Κρόνο είναι στον εγώ καιρό. Τώρα κατάλαβα. Τα τέτοια ναι. μας. Λοιπόν, αυτή η συγκεκριμένη ευθυγράμμιση ανοίγει το δρόμο για κάτι νέο. Οπα. Ναι. Θα χτυπήσει γκόμενο, αγάπη. Ναι. Κάποια νέα γνωριμία πρόκειται να έλθει στη ζωή σας. Ναι. Μια σημαντική σχέση μπορεί να αναπτυχθεί στην περίοδο μεταξύ κράτα ημερομηνίες 23 Μαρτίου και 11 Μαΐου. Σε τρώω, Νίκο. Εσύ το καλοκαίρι, εγώ πιο νωρίς. Μια χαρά. Που μπορεί να αλλάξει τα ριζικά τα δεδομένα σας. Ό,τι να είναι αυτό, δηλαδή. Σύνταξη κειμένου. Παίρνει δύο. Χαμογελάστε, τα δώρα της αγάπης είναι εδώ. Ωραία, Νίκο. Λέει θα κυλήσω μαλά. Απ' την άλλη, λέει θα κυλήσω μαλά για όσοι είναι σε σχέση. Ναι. Εντάξει, τελειώσαμε. Ο δρόμος της ανάπτυξης, ναι. Τελειώσαμε. Φτάνει. Μισή ώρα ανάλυση. Κάσα εδώ το λεφάκι. Τόση ώρα διαβάζαμε κάτι άλλο. Όχι, ρε. Ήταν άλλο, ναι, όντως δεν ήταν ο λεφάκης. Ωραία. Να πάμε στην διάλειμμα θεωρία. Όχι, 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 όχι. Α, θα περιμένουμε. Εργασία θα βελτίσει περισσότερη κινητικότητα. Άρα, τραβάμε. Τώρα, τώρα πάτησα σε ένα site που γράφει ο Λεφάκης να μου έχετε ειδοποιήσεις. Δηλαδή για ποιο λόγο ας πούμε να το έκανα αυτό. Μπορείτε να μου εξηγήσετε το σπίτι μου. Άντε ρε δικό όμως. Το δικό μου. Λοιπόν πάμε break και, και επιστρέφουμε ανάλυση στο Ξώτη. 4 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου δεκαλέπτου Νεπτούνας ΠΑΟΚ 19. Πέρασε ο Σμίθ στη θέση του Σόρτερ. Και ο ΠΑΟΚ είναι στην επίθεση. Μπράβο Νίκο, καλά τα λες. Μεσαρικόπουλο, Μπράουν, Σμίθ. Σε ενημέρωσε Μοσχοβίτης. Ναι, τον πήρα, είναι στο Κλάι 5. Θα τον βγάλουμε ή πιο μετά? Θα τον βγάλουμε σε λίγο, γιατί έχει ένα θέμα λίγο με το ίντερνετ εκεί πέρα στο κήπεδο της Νεπτούνας. Τώρα θα ακούει κανένας και θα το τρώει άσχημα, αλλά τέλος πάντων δεν είναι ο Νίκος παιδιά εκεί πέρα, να ξέρετε. Θέλεις να μας πεις κάτι μην περιμένετε. Για αυτό που έλεγες πριν ή το αφήνουμε? Λοιπόν, το ξέρω, το 2020. Μα δεν το γλιτώνουμε δηλαδή. Από τον Κώστα Λεφάκη. Ωραία. Το 2020 ήταν μια καθοριστική. Κάτσε λίγο, περίμενε. Πριν τη διάβαζε. Μια άλλη που βρήκα. Όχι, θα πεις και για Λεφάκη και για. Ωραία, ωραία, θα. Να ξεκινήσει με μένα και με γυναίκα. Ωραία, θα πάω από εκεί που διάβασα για το Ξώτη. Θα πάω από εκεί που διάβασα για το Ξώτη. Θα πάω από εκεί. Εδώ είναι μήπως είναι άλλη. Ο το 2020. Ή τι θα λέω, μια 19. Μήπως είναι για γυναίκες μόνο. Δεν νομίζω. Έχει διαφορά. Σύμφωνα με το οροσκόπιο, λέει το Ξώτη 2020. Μην διαβάσει πάλι ολόκληρο το κατεβατό. Η θέση των πλανητών στι αρχέ του έτου διαδραματίζουν σωτικό ρόλο στην ολική ανάπτυξη του. Ακάθουμε το τηλεσκόπιο και θα κοιτάω του πλανήτε. Τελείω. Παράλληλα, ο Δία, ο Κρόνο και ο Ερμή εισέρχονται στον εγώ καιρό. Ναι. Χαμό γίνεται. Ωστόσο, ο Δία εξασθενεί καθώ μπαίνει στον εγώ καιρό στι αρχέ του έτου. Περίμενε. Θέλω να φτάσουμε κάπου στην ουσία. Μην διαβάσουμε όμω όλο. Η παρουσία του Κρόνου είναι να φέρει τη σοφία και την ειρήνη στη ζωή ενό ατόμου. Ναι. Μάλιστα. Αυτή η Σοφία και η Ειρήνη είναι γυναίκες ή είναι η Σοφία και η Ειρήνη ως έννοιες? Κακό, πάμε παρακάτω. Όχι, ρωτάω, δεν είναι κακό, είναι μια ερώτηση σωστή. Ναι. Ναι. Ο Κρόνος επιτρέπει στους εξόδους να χρησιμοποιήσουν τη φρόνησή τους στις οικονομικές συναλλαγές φέτος. Είναι πιθανό να δείτε αύξηση των εσόδων. Και σένα. Τι γίνεται, ρε Νίκο, ξεπούλημα. Τη νέα δεκαετία φέρνει τάλαρα. Έχουμε πολύ χρήμα. Πρέπει να δώσετε προσοχή στην οικογένεια ναι. ή τη σχέση σας και στα θέματα που την αφορούν. Ναι. Η αύξηση του διαθέσιμου χρόνου καλά, των πόρων και της προσοχής στη σχέση σας θα αποδειχθεί ωφέλιμη. Οι εργαζόμενοι θα έχουν ευκαιρίες ανάπτυξη φέτος. Ναι. Απ' την άλλη, οι επιχειρηματίες είναι πιθανό να επιτύχουν μια κερδοφόρα συμφωνία με μια μεγάλη εταιρεία ή πελάτη. Στις αρχές Φεβρουαρίου θα είστε μάρτυρες παραγωγικότητας και προόδου στη δουλειά σας. Παρακάτω. Ωστόσο, στα μέσα Φεβρουαρίου, φυσικά γυρνάει πάντα, οι επιχειρήσεις θα αρχίσουν να επιβραδύνουν κάπου στην ανάπτυξή τους. Πω, κατάλαβα. Φταίει ο Ερμής που γυρνά ανάδρομο στον υδροχό, λέει. Καταλάβαμε τώρα τα πάντα. Μέσα, από τον, μέσα από τον τρίτο οίκο του ζωδίου. Ναι. Θα φωνάξω σάκης μέσα, θα μου πει επειδή ο Ερμής γυρνά ανάδρομο στον υδροχό. Ναι. Μέσα από αυτή την περίοδο, λέει, τα πράγματα αρχίζουν να ανακάπτουν εκ νέου και επαγγελματικά κέρδη επανέρχονται. Δεν κουράζεται. Προχώρα. Κάτσε αυτό τίποτα άλλο προσωπικά. Άντε. Το ξέρω συστηματικά το 20. Η αγάπη έρχεται ολοταχώς. Και σε σένα, τι γίνεται, ρε Νίκο? Τα όχι, εσύ είναι τα δώρα της αγάπης. Ναι, σωστό. Περίμενε. Έχουμε γραμμή, το κόβω. Αχ, και, κρίμα, θα έχω και, και συνεχίζω μετά. Ποιος με το Ξώτη και το προσωπικά. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Ναι, γεια σας, κύριε Στέλιο, γεια σας. Τι κάνετε? Καλά, εσεί. Καλά, εσεί. Α, θα διαβάσω συστηματικά το Ξώτη, κύριε Στέλιο, γιατί με κόβει, δηλαδή. Όχι, όχι, δεν παίζει. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται. Α, μπορώ, μπορώ, αδελφέ μου, ευχαριστώ. Νίκο, έχουμε κροατή. Δεν πειράζει. Διάβασε εσύ. Φίλο μα. Φίλο μα. Να δούμε και στο 9 το 20 θα βγάλουμε γκόμενα, περίμενε. Έχει ρίξει το επίπεδο, άντε, φτάνει. Λοιπόν. Καλή. Σωστό. Καλή. Καλή, σωστά. Γιατί ο Χρήστος λέει ότι έχω τρεις. Θες, ναι. Άντε.
Δεν βλέπω κάτι ουσιαστικό. Κρίμα, φτάνει. Ναι, ναι. Μην υποσχεθείτε ούτε λάβετε καμία δέσμευση. Ναι, ναι, ναι. Μεταξύ 13 Μαΐου και 25 Ιουνίου. Ναι. Μάλιστα. Ωραία. Το καλοκαιράκι δηλαδή. Τα βρήκαμε, εντάξει. Το Μάη θα είμαστε καλά. Το Μάη θα είμαστε καλά, Στέλιο. Εκεί καταλήγουμε. Ενδεχομένω. Δεν μπορώ, μωρό μου, έχω κύπελο. Γιατί συζητά. Τι είμαι? Αγάπη, γιατί συζητά. Η αγάπη, γιατί είναι συζητά. Έχω πολλή ενέργεια. Έχω να δώσω σήμερα. 9.30 ώρα έχω αγώνα, έχω τα πάντα. Και θα κερδίσετε. Κάτσε να δούμε, κάτσε. Αν και στη δουλειά εκεί που κάτι στην οπαδού σου. Οπα. Αυτοί όλοι μου λέγανε ότι θα χάσετε. Σήμερα. Εγώ λέω ότι ναι. Ναι, εγώ λέω γκολ γκολ. Άμα θες σημείο. Δεν ξέρω. Ο ΠΑΟΚ είναι το πιο στάνταρ κορκόμπι που υπάρχει στο πάμε στοίχημα. Υπάρχει, νομίζω ότι θα το βάλουν, θα αρχίσει να το βάζουν ενώ πέτ. Να δώσω από τώρα αποτέλεσμα. Όχι. 1-2. 1-2 το βλέπω. 1-1. Ή 1-1 ή 1-2. 1-1. Μπράβο παιδιά. 1-1. Λέω εγώ. Μπορεί να κερδίσει ρε φίλε, δεν ξέρω. Οκ. Εγώ λέω 1-1. Την έχει φίξει πολύ την ΑΕΚ ο άλλος ο Πόρσε. Με τον Όφη παίζουμε αύριο. Σήμερα. Για το ΑΚΑ δεν λέτε, ρε. Εγώ λέω για σήμερα, ρε παιδιά. Εμείς με το Σέλιο το ΑΚΑ λέμε. Για το ΑΚΑ λέμε, για την ΑΕΚ. Όχι, ρε. Για εσείς εκτός θέματος. Για σήμερα, ρε. Πάω κάκι έχει τώρα. Τι Όφη πάω τώρα. Τι να είναι. Έλα. Σήμερα είναι διπλό. Σήμερα είναι διπλό. Άστο. Σε λέω ή 1-1 ή 1-2 είναι σήμερα. Διπλό, διπλό. Ρε, αυτό έχει και δεύτερο μάτσι ντούμπα τώρα. Για το ΠΑΟΚ, ΑΕΚ. Έχουμε μπερδευτεί εδώ μεταξύ εντελώς. Oh. Εσύ για ποιο μας λες, ρε Στέλιο? Για τον Όφη λέει ο άνθρωπος. Όχι, όχι. Για τον Όφη λέω. Αλλά για το ΠΑΟΚ, ΑΕΚ είναι πολύ νωρίς ακόμα, εντάξει. Εγώ λέω 1-1 για το ΠΑΟΚ, ΑΕΚ. Όχι, ρε, ο ΠΑΟΚ θα πάρει ένα ντέρμπι. Η ΑΕΚ δεν. Τον Ολυμπιακό εδώ. Η παίζει. Η ΑΕΚ καραβλέει το Παναθηναϊκό κάτω. Η ΑΕΚ ξεκούραστη. Ο ΠΑΟΚ θα πάρει το Παναθηναϊκό κάτω. Και αυτό πιθανό. Θα φανεί. Αν πάρει ένα ντέρμπι. Ένα τέμπι θα πάρει τον Παναθηναϊκό. Πιο εύκολα θα πάρει τον Παναθηναϊκό κάτω. Καλά, θα δείξει. Για μένα το πιο πιθανό μπορεί να πάρει με τον Ολυμπιακό εδώ πέρα. Λέω εγώ. Εμείς πάλι τι έργο φάγανε. Παίζουμε. Θα τελειώσουμε Τετάρτη 11 η ώρα 10.30 και παίζουμε Σαββάτο 7.30. Τρομερά πράγματα. Δηλαδή γυρνάς Τετάρτη βράδυ, Πέμπτη μια αποθεραπεία και Τετάρτη φεύγει για Λάρισα. Τετάρτη Παρασκευή φεύγει για Λάρισα. Εκπληκτικά. Εν τω μεταξύ, παίζουμε και 6 παρατέταρτο με ένα κλί. Είναι και μπάσκετ. Το μάτσο πάλι, εντάξει. Ναι. Καλά, κόσμο στη Λάρισα δεν νομίζω πάρει τελείω έτσι. Οκ. Okay. Καλύτερα όσοι είναι εδώ πέρα να πάνε στο παλέ. Δεν θα πάνε στη Λάρισα. Αλλά εντάξει, εγώ θέλω την μπάλα. Τι να κάνω, με Λάρισα που σου φέρω. Θα τελειώσει, ρε φίλε, το 6 παρατέταρτο ρε στέλνει τον μπάσκετ. Θα τελειώσει τον μπάσκετ, θα βάζετε στην μπάλα μετά, εντάξει. Κάτσε στο κηλικείο του παλέ, στήριξε λίγο και δε στο ποδόσφαιρο. Οκ, okay, δεν πάει καλά, δεν πάει γούρι. Ή βάλε ραδιόφωνο και άκου Νίκο Παπαδόπουλο και αυτό γίνεται. Φύγε λίγο πιο νωρίς. Νίκο Παπαδόπουλο, στα θερμά μου συγχαρητήρια για την μετάδοση του αγώνα, φίλε. Να είσαι καλά, φιλεράκι μου, να είσαι καλά. Δηλαδή είσαι ένα πολύ δυνατό στα γκολ. Να είσαι καλά. Α, στα υπόλοιπα δεν ήμουν δηλαδή, πώς στα γκολ ήμουν. Μόνο εκεί ήμουν, σας άκουσα. Στο υπόλοιπο κομμάτι δεν ακουγόσουν. Σε βαρέθηκε η ψυχή μου, αλλά εντάξει, τα γκολ ήταν τα είπες καλά. Όχι, η αλήθεια είναι ότι την Κυριακή το πρωί το είχε επανάληψη. Αλήθεια είναι. Και το βράδυ το είχε. Το βράδυ το είχε που γυρνούσα σπίτι, γυρνάω τα ραδιόφωνα και πιάνω το Λίμπερο και έχω εμένα. Άκουσα λίγο μέχρι την είσοδο των ομάδων. Ναι. Άκουσα έστειλα το. Το 2-1 την επανάληψη και μετά άκουσα στα 4 γκολ που την ανεβάζει που έκανε. Και τα άκουγες και έλεγες 4-2 θα λέξεις. Πολύ με πήραξε δεύτερο γκολ, να μην λέω ψέματα. Έμπειρα, εντάξει και μέρα με ψιλοξενέρωσα, αλλά όχι, εντάξει η νίκη είναι σημαντική και 3 βαθμοί. Έχεις πλεονέκτημα σημαντικό για τα play-off. Δεν σου παίρνει κεφαλιά ο Πέλκας ρε Προύνο Γκάμα. Εντάξει, τι έκανε, έγινε και αυτό. Στον Γκάμα μέχρι εκείνο το σημείο, ρε Στέλιο, του είχε βγει η γλώσσα έξω το τρέξιμο τώρα. Εντάξει, τι να κάνουμε. Έχασε μια κεφαλιά. Οκ. Okay. Τι να κάνει κι αυτός. Ας κάτσει λίγο αύριο να ξεκουραστεί. Λίγο να χαλαρώσει. Αν με ρωτήσει το μάτς της Τετάρτης,
Ναι. Είναι πιο σημαντικό από το μάθημα του Σαββάτου. Μαζί σου, εννοείται. Συμφωνώ. Αλλά θα έχει 2-3 αλλαγές αύριο. Όπως και επειδή μου λέγανε τη δουλειά ότι ζείτε για αυτό το παιχνίδι μόνο, λέω προτιμούσα για το ποσοστό ευστοχίας ξαφνικά. Λέω προτιμούσα να έχω κερδίσει Λάρισα, Όφη, Λαμία, Πανιόνιο, ΑΕΚ. Ποιο άλλο μάτσο έχω χάσει? Βόλο. Βόλο και ας έκανα. Πιο ψηλά θα ήσουν. Μαζί θα ήμασταν. Θα είχες καβαλήσει και την ΑΕΚ. Σίγουρα. Όχι, κάνεις λάθος. Το βάλτος είναι 10-12 βαθμοί. Πολύ, θα την έχεις καβαλήσει πολύ την ΑΕΚ λοιπόν. Οκ. Okay. Και θα ήμασταν κοντά στο δεύτερο. Ναι. Γιατί πολύ σωστά το πρωτάθλημα παίρνει αυτός που κερδίζει όλα τα εγώ παιχνίδια και δεν και όχι τα ντέρμπι. Την ατάκα αυτή ποιος την έχει πει στέλνει μεγάλη επιτυχία? Ποιος θα δεύτερο μου? Ο καλύτερος προπονητής που έχει περάσει για μένα από τον Άρη τα τελευταία 14 χρόνια. Όχι, δύσκολα. Είπα προπονητής, Στέλιο. Είπα προπονητής. Είπα προπονητής, να ξέρεις. Ο μεγάλος Ντούσαν Μπάγεβιτς, φίλε. Ο Ντούσανε. Ο Ντούσανε που είχε πει ότι το πρωταθλήμα δεν κερδίζει σαν ντέρμπι, κερδίζει σε υπόλοιπα παιχνίδια. Και έχει τεράστιο δίκιο. Δηλαδή, ας πούμε, λέμε για τον ΠΑΟΚ, λέμε για τον ΠΑΟΚ τώρα, να σου πω κάτι. Γιατί πρέπει να σωστή καταλάβουμε όπως πρέπει. Λέμε για τον ΠΑΟΚ δεν έχει πάρει τα ντέρμπι. Μπορεί να πάρει πάλι το πρωτάθλημα. Γιατί το θέμα είναι να καθαρίσει τα υπόλοιπα. Άμα πάρεις όλα τα υπόλοιπα, δεν έχεις ανάγκη τόσο πολύ τα ντέρμπι. Όπως δεν έκανε καλό στον Ολυμπιακό τα μη δυνατά παιχνίδια που έπαιζε εντός πρωταθλήματος, έτσι. Το ίδιο λες έγινε και με τον ΠΑΟΚ. Δεν του κάνει καλό. Ναι. Ίσως και αυτό. Άσχετα αν κερδίζει. Ίσως και αυτό, σίγουρα. Άσχετα αν κερδίζει. Δεν του κάνει καλό. Άσχετα. Και φέτος είναι κακός σε σχέση με πέρσι, έτσι. Ναι, ναι. Και τι έγινε όμως μέσα στο καλοκαίρι? Είναι σε μια φάση προσαρμογής. Ξέραμε ότι η σεζόν θα είναι πολύ διαφορετική σχέση με την περσινή. Με την αλλαγή προπονητή εννοείς, έτσι. Με όλο. Το πότε έγινε, το πώς έγινε, όλα. Εντάξει, εκεί φέρει ευθύνη αυτός που διοικεί μια ομάδα πάντα, έτσι. Εντάξει, δεν ήξερε αυτός που διοικεί ότι ο προπονητής θα φύγει 2 μέρες πριν την προετοιμασία και θα αλλάξει όλο ο σχεδιασμός και ό,τι ήξερε μέχρι τότε η ομάδα. Δεν υπάρχει. Δεν θέλω να το παίξω έξυπνος. Ναι. Και σου πω να ξέρεις περισσότερα από μένα. Αλλά. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην ήξερε. Όχι, δεν ήξεραν. Σε εκείνο το σημείο. Ήξεραν πιο νωρίς ότι υπήρχε κάτι. Εκεί σε εκείνο το σημείο, όχι. Δεν υπήρχε κάποιο σημάδι. Μεγάλο. Και με το Φερέιρα δεν είχε θέμα. Με το Φερέιρα δεν υπήρχε θέμα. Για το Φερέιρα υπήρχε ενδιαφέρον, αλλά ήταν ξεκάθαρο ότι δεν το σκεφτόταν καν ο Φερέιρα. Ναι, δεν υπήρχε θέμα. Υπήρχε ενδιαφέρον από την ομάδα, αλλά ήταν ξεκάθαρο ότι δεν το σκεφτόταν καν. Το ξεκαθάρισε κατευθείαν. Εντάξει. Μιλάμε όμως ότι είναι μια ομάδα που είναι. Το 80% είναι κοντά 3 χρόνια μαζί, έτσι είναι. Ναι, όχι, δεν είναι έτσι. Γιατί οι παίκτες οι βασικοί σου, ο Βιερίνη, ο Μαουρίσιο, έχουν χάσει 1 χρόνο. Γενικά στον ΠΑΟΚ αυτά που έχουν γίνει το καλοκαίρι τουλάχιστον και από πέρσι με κάποιους παίκτες έχουν διαμορφώσει μια πολύ διαφορετική εικόνα. Οι τέσσερις πίσω, ναι. Αντά στο τερματοφύλακα. Ναι. Εντάξει. Οι 3 από τους 4 είναι μαζί από πέρσι. Ναι. Ο Ισλανδός που ήρθε. Ο Ίγκασον, ναι. Έχει παίξει 10 παιχνίδια. Φέτος. Έχετε παίξει 10 παιχνίδια. Δεν έχει παίξει 10 νομίζω, αλλά. Ναι, 12. Okay. Έχει πλέον. Έτσι. Μα δεν έχουμε θέμα. Μαουρίσιο. Ο ΠΑΟΚ δεν έχει πλέον τόσο μεγάλο θέμα μεσοαμυντικά όσο είχε στο ξεκίνημα. Το έχει βρει. Μην μένει στο προχθεσινό που. Τα λάθη είναι του τερματοφύλακα κυρίως και του Σφιντέσκι που χάνει το μαρκάζ μες στο Βέλεθ, ας πούμε. Δεν έκανε κάτι λάθος προχθές ο ΠΑΟΚ τακτικά. Ο ΠΑΟΚ έχει θέμα πίσω, γιατί δεν έχει δεχτεί πάρα πολλά γκολ. Και δεν μιλάω. Και σου λέω. Τα οποία είναι ατομικά λάθη, κυρίως. Γενικά σου λέω κι εγώ. Ήτανε. Τα γκολ που έχει δεχτεί φέτος ο ΠΑΟΚ, αν τα δεις ένα-ένα, τα περισσότερα από αυτά, όχι όλα, τα περισσότερα, έχουν να κάνουν με ατομικά λάθη κυρίως στο ξεκίνημα τη σεζόν. Κοιτάξτε, το γκολ ατομικό λάθος είναι. Δεν είναι, μπορεί να είναι και όλες τις ομάδες, λειτουργία.
Ξέρεις ότι ο Βαρέλα ξεκίνησε άσχημα τη χρονιά. Πλήρωσε λάθο με το και του Πασχαλάκη και του Ζήφκοβιτ. Γενικά έχουν γίνει το ξεκίνημα τη σεζόν συγκεκριμένα πράγματα. Δεν σου λέω ότι έχει λυθεί. Αυτή τη στιγμή ο Πάκο όμως του βγήκε ένα παίκτη που για μένα είναι το κορυφαίο. Ο Μίσιτ. Πεχτάρ. Ναι. Πεχτάρ. Ναι. Τεράστια πεχτάρ. Όπως ξέρει ναι. Μπάλα. Πεχτάρ. Το 90% τη πάση που δίνει ο Πάκο από πίσω προ την επίθεση. Πέραν από τα πόδια του. Ναι. Είναι τρομερός παίκτης. Και οι κινήσεις του πόδια, στα μεσοδιαστήματα ήταν εξαιρετικές. Του βγήκε, γιατί του λέμε του βγήκε, γιατί δεν ήταν ο βασικός. Να μην λέμε ψέματα. Ναι, όχι, δεν ήταν. Πέρσι. Ήταν ο και για φέτος. Ήταν ξεκίνησε κατά ανάγκη. Αγκούστο, καλά, όχι, ξεκίνησε κατά ανάγκη ο Μίσιτς μαζί με τον Αγκούστο. Μαζί ξεκίνησαν και ο Μίσιτς βγήκε αυτό που βλέπουμε. Και ο άλλος που δεν παίζει τώρα, ο Εσίτη. Μαζί με το Μίσιτς ήταν ο Εσίτη. Το καράβι αυτό. Ο Αγκούστο ξεκίνησε πιο πίσω και ανέβηκε. Ο Μίσιτς ήταν από την αρχή βασικός φέτος. Αναγκαστικά μεν, αλλά βασικός. Και βγήκε. Κοίταξε, εγώ το μάτι του Σαββάτου. Ναι. Από τη μέση και πώς τα φοβόμουν πολύ. Από τη μέση και πίσω, το ΠΑΟΚ, δεν το πω. Δηλαδή είχε πολύ αργά στόπερ και έναν μάτος πολύ αργό. Οι τρεις στους τέσσερις ήταν πάρα πολύ αργή. Και δεν στον γκολ που τρώει το 1-1. Μα στο δεν μπορεί να βρουν κανέναν. Ναι, δεν φταίνει όμως εκεί τα στόπερ. Γενικά είναι όλο λάθος που έχει γίνει φάση για τον ΠΑΟΚ. Μην επικεντρώνεις στο ότι έκανε λάθος ο ΠΑΟΚ. Εντάξει, για να κάνει και κάποια λάθη ο ΠΑΟΚ, τον οδήγησε και ο Άρης. Γιατί και ο Άρης όχι, έκανε. Εκεί είναι μεγάλο λάθος του ΠΑΟΚ. Γιατί αφήνεις, είναι αδιανόητο ότι φτάνει η μπάλα εκεί στο λάθος και τον αφήνει και ο Μάρκο. Είναι πολύ λάθος. Ο Άρης είναι πολύ λάθος όλο το παιχνίδι. Το παιχνίδι αλλάζει. Το παιχνίδι αλλάζει. Δεν ήταν ότι ο Άρης έδωσε χώρο. Ο ΠΑΟΚ κινήθηκε καλά. Το παιχνίδι αλλάζει το 25. Το παιχνίδι αλλάζει όταν αρχίζει να πρεσάρει ψηλά και δεν μπορεί ο ΠΑΟΚ να βγάλει την μπάλα από την άμυνα. Εκεί πέρα είναι όλο το κλειδί. Ποιο παιχνίδι αλλάζει, υπάρχουν ατομικά λάθη τεράστια στο παιχνίδι από τον ΠΑΟΚ. Ποιο παιχνίδι αλλάζει, ο ΠΑΟΚ δεν κινδύνευσε πέρα από τα γκολ του Άρη. Εκεί τα έκανε. Μα δεν κινδύνευσε ο ΠΑΟΚ πέρα από τα γκολ του Άρη. Είχε απόλυτη ευστοχή, αυτό ήταν. Είναι αξίγη, απόλυτη ευστοχή. Αλλιώ θα είχε 4 φάσει ένα παιχνίδι. Σε ένα ντέρμπι. Αυτό ήταν. 4 φάσει ήταν. 5 μαζί με τον γκολ που δεν μέτρησε. Να σου πω και κάτι. Και ο ΠΑΟΚ η φάση που έχει κάνει μέχρι το τελευταίο σουτ του Πάλικα. Όχι, γιατί και πέρασε, είναι πολύ άλλο. Ποιο λες? Λέω το πρώτο μήκρο, οι κλασικές φάσεις είναι... Οι κλασικές φάσεις είναι αυτό που βγάζει ο Κουέστα. Ναι, του Μίσης και του Σιντερσκίδη. Ναι, έχει πάει πάνω. Ναι, αλλά στις κλασικές δεν έχεις. Αυτό είναι, τώρα του πέρα κατά σουτ. Του πέρα κατά σουτ είναι έξω από την περιοχή και έχουν πάει πολύ out. Να είχαμε να λέγαμε ήταν εκείνο. Ναι, εμείς λέμε γενικά ποιος είχε τον έλεγχο στο παιχνίδι, ποιος είχε τα στατιστικά την υπεροχή. Εγώ σου λέω γενικά την εικόνα. Ο ΠΑΟΚ δεν κινδύνευσε. Πλήρωσε ό,τι λάθος έκανε απλά στο παιχνίδι, το πλήρωσε. Ό,τι λάθος. Θέλω να σου πω ότι και ο Άρης κινδύνευσε μέχρι το τελευταίο 27-28. Πρόσεξε, κάτσε λίγο να το διορθώσω. Κινδύνευσε και έφαγε γκολ. Αυτό ήταν. Δεν την κινδύνευσε. 4 γκολ έφαγε. Ναι, μα συμφωνούμε σε αυτό το πράγμα. Απλά σου λέω ότι δεν έκανε ο Άρης κάτι σπουδαίο και έκανε ο ΠΑΟΚ κάτι σπουδαίο ή κακό. Το 1-0, το 1-0 του ΠΑΟΚ είναι δώρο, έτσι. Ναι, εντάξει, κάνω λάθος ο Κουέστα, αλλά μετά ο Κουέστα συνέρχεται στο 100%. Πράγματα για να το κλείσουμε επειδή έχουμε και έναν ακόμα. Τα πράγματα για να το κλείσουμε επειδή έχουμε και έναν ακόμα είναι απλά. Ο Άρης αυτή τη στιγμή είναι ίσως η καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα στο επιθετικό transition. Ήξερε ότι θα βρει χώρους για να χτυπήσει εκεί και το έκανε εκπληκτικά. Εντάξει. Ό,τι συνεργασίες δεν του βγήκανε στο ΆΚΑ με τον Παναθηναϊκό που πάλι έπαιγε να κάνει το ίδιο, του βγήκανε με τον ΠΑΟΚ. Σε κλείνω γιατί έχουμε και ένα τελευταίο. Για να δώσω να καταλάβει. Ναι. Οι δύο φάσεις που γίνεται του ΠΑΟΚ και τον γκολ που τρώει ο Άρης. Ναι. Και η φάση που γίνεται που πικρούει ο Κουέστα είναι τραγικά διοξήματα του Γκάμα και του Ματίγια. Τραγικά. Ναι. Κεφαλιές, τραγικά διοξήματα, ούτε καν στο πλάι πάνε. Να σε καλά Στέλιο, να πάμε στο τελευταίο. Να σε καλά, να σε καλά. Καλησπέρα. Πάμε στο τελευταίο, καλησπέρα. Κι άλλος Στέλιος. Έλα. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Χρονιά, καλή χρονιά με υγεία. Που για μας μπήκε πολύ ωραία η χρονιά. Αργιάνο, μου. Αργιάνο, μπήκε πάρα πολύ ωραία. Καλά μπήκε. Μπράβο. Ακού λίγο να σου πω. Εγώ τι είδα. Ναι. Είδα ότι ο Άρης, ο Ματίγια και ο Σάσα χαλάσαν το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Και ήταν μεγάλη επιτυχία στο κέντρο. Κλείσαν τους χώρους του ΠΑΟΚ. Και δεν μπόρεσε να κάνει το παιχνίδι που ήθελε ο ΠΑΟΚ. Δεν το χάλασαν μόνο αυτοί.
Από εκεί ξεκινούσε. Το χάλασε. Όχι, το κακό για τον Πάοκ ξεκίνησε. Είδα ένα θετβατζίδι που κάθονται μερικοί και λένε ότι δεν έκανε παιχνίδι. Όχι, έκανε. Το γκολ του Λάρσον ξεκινάει από κλέψιμο του θετβατζίδι. Νομίζω του Σάσα ήταν το από κλέψιμο. Μπροστά. Νομίζω ήταν του Σάσα το κλέψιμο. Του Λάρσον. Ναι, ναι. Το γκολ του. Κλέβει του ο Σάσα, Λάρσον. Την παίρνει ο Ματίγια και βγάζει τον Γκάμα. Όχι, δεν τουλάχιστον τον γκολ. Ο Φετβαντζίδη έδωσε την μπάλα στο Λάρσον. Όχι, ο Γκάμα ήταν. Όχι, για το Σάσα λε εσύ. Το Σάσα λε εσύ. Ναι, α, ναι, τον γκολ του Σάσα, συγγνώμη, ναι, του Σάσα. Ναι. Ο Σάσα την έδωσε στον Σάσα. Ο Φετβαντζίδη την έδωσε στον. Το γκολ του Λάρσον που ξεκίνησε το κακό για τον Πάο ναι. Εκεί πέρα. Ναι. Που εκεί ταράχτηκε. Ναι. Ο Λάρσον πήρε τη. Ήταν 7 παίκτε στην περιοχή του Άρη και 3 ήταν πίσω. Στα 45 μέτρα. Είχε χάσει. Δηλαδή δεν υπήρχε γραμμέ στον ΠΑΟ. Εκεί χάθηκε η μπάλα. Είναι γιατί. Καταλαβαίνω. Το γκολ αυτό που κάνει ο Μάτος είναι λίγο έγκλημα. Και ο Μάτος, ναι. Επειδή πάντα παίζει με τα χέρια, δεν μπόρεσε να πιάσει το Λάρσον. Και ήταν λογικό. Δηλαδή, το κοιτούσε, δεν το πλησίασε καν. Ναι, ίσα τον ακούμπησε, μπήκε μέσα και έκανε τον γκολ. Και ήταν λογικό. Και ακούω τώρα που ρίχνουν ευθύνε στο Ζήφκοβιτ. Εγώ χαίρομαι για αυτό. Για τα δύο γκολ λέμε για τον Ζήφκοβιτ. Ναι, δεν έχει 100% ευθύνη όμω. Τι να σου πω γιατί. Γιατί πηδάει μόνο ο Ρόουζ στον γκολ που έβαλε ο Ρόουζ. Μόνο έχει... ο Ρόουζ πήρε. Αν είχε τον Κρέσπο. Δεν κοιτά μπροστά του. Ο Ρόουζ ξεμαρκάρεται και πάει εκεί πέρα. Ρε παιδιά, προφανώ δεν ξεμαρκάρεται. Για να γίνει μια κεφαλιά θα υπάρξουν διάφορα μαρκαρίσματα με στην περιοχή. Ναι, αλλά μόνο αυτό που πήρε. Δεν πήρε κανένα άλλο. Πρόσεξε. Στον γκολ του Λάρσον πρώτα φταίει ο Μάτος, μετά φταίει ο Ζήφκοβιτς. Ναι, ναι. Μετά, πρώτα στο γκολ του Ρόουζ φταίει πρώτα. Οι παίκτες του ΠΑΟΚ που δεν πηδάει κανένας δηλαδή για το Θεό. Μα τον αφήνουν, αλλά ναι. Δεν λέει κανείς. Και μετά φταίει πάλι ο Ζήφκοβιτς. Ναι, έχει ευθύνη, όχι. Okay. Απλά θεματοφύλακας, είναι σε τέτοια μάτς το κρίνεις και σε αυτό. Και στο γκολ του Βέλεθ, μόνο ο Βέλεθ πήδηξε, κανένας άλλος. Το Βέλεθ του τον χάνει εντελώς ο Σφιντέρσκι. Εντελώς. Ναι. Λοιπόν. Και για ακόμη μία φορά αποδεικνύεται ότι ο Άρης φέτος. Ναι. Φέτος ο Άρης. Είναι πλασματικά σε αυτή τη θέση, το έχω ξαναπεί Νίκο αν θυμάσαι αυτό την κουβέντα μου. Είναι πλασματικά σε αυτή τη θέση. Έπρεπε να τα πάνω από την ΑΕΚ. Πρόσεξε. Και... μια πολύ βασική λεπτομέρεια. Μην παρασυρώμαστε από το παιχνίδι του Σαββάτου. Όχι, εγώ δεν παρασυρώμαι από το παιχνίδι του Σαββάτου. Παρασύρωμαι ότι ο Άρης... Γιατί και η ομάδα δεν ήταν τέλεια το Σάββατο. Μην τρελαθούμε. Ειδικά όχι, δεν ήταν καθόλου καλός μέχρι 25. Ήταν αποτελεσματικός. Ναι. Ο Άρης πήρε ξεκάθαρα τον. Είχε εν μέρει για μένα τον έλεγχο του παιχνιδιού από το 30 και μετά. Και μετά από το 46 που έκανε το 3-1, το παιχνίδι ήταν δικό του καθαρά. Ο ΠΑΟΚ δεν μπορούσαν να δώσουν μια πάσα μεταξύ τους. Οκ. Okay. Αλλά χαμηλά την μπάλα. Διορθώθηκε μετά και με τις αλλαγές. Κακή διαχείριση του Φερέρα. Και αυτό. Πολύ κακή. Ο Φερέρα, ρε παιδιά, πού ήταν κακή διαχείριση. Τακτικά το παιχνίδι πήγε. Έτσι όπως το ήθελε. Γιατί βάζει. Δεν βγάζει το Σφιντέρ. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Βάζει και τον Άπουμ δίπλα. Δηλαδή το Βιερίνε, γιατί το βάζει έτσι. Τον έβαλε σε αυτό το μάτι. Έπρεπε να μπει ο Βιερίνε σε αυτό το μάτι. Και καθόταν πίσω ο Βιερίνε και έκανε εξτρέμ το Γιαννούλη. Και γινόταν εξτρέμ ο Γιαννούλη. Αυτή είναι η πάγια τακτική του. Ναι, παιδιά, έτσι παίζει πάντα ο Πάουκ. Δεν έκανε κάτι διαφορετικό ο Φερέιρα. Ναι, αλλά γιατί να βάλει το Βιερίνε μέσα. Γιατί ο Βιερίνε. Ξέρεις ότι είναι ο Βιερίνια, δεν ήξερε ότι θα είναι σε τόσο κακή κατάσταση και ο Βιερίνια και ο Μαουρίσιο προχθές ήταν κάκιστοι. Δεν μπορείς να το μαντέψεις αυτό το πράγμα. Ξέρεις εννοείται πως δεν είναι στο 100%, αλλά δεν ξέρεις ότι είναι και τόσο χάλια. Δεν τράβηξαν. Και λυπάμαι πολύ για τις δηλώσεις του Πέλκα. Του Πέλκα. Λυπάμαι για αυτό το παιδί. Ήμουνα εκεί κιόλας, αλλά δεν πολύ θυμάμαι τι είπε. Γιατί ο Πέλκας τι είπε. Γύρισε και είπε ότι. Μπήκανε το. Εντάξει, λέει ο αντίπαλος μας έβαλε λέει 3 γκολ κατά λάθος. Λέει και εκεί χάσαμε λέει το παιχνίδι. Κατά λάθος είπε. Το είπε έτσι κατά λάθος. Αν το είπε έτσι είναι φάνη. Βρείτε τις δηλώσεις. Ναι. Βρείτε τις δηλώσεις. Ναι. Φαίνονται τα μούτρα του που ήταν ξυνισμένα και επειδή είναι σαν παιδί συμπαθητικό. Αν και καταλάβετε πώς το λέω. Ναι. Είναι ένα νέο παιδί. Ναι. Ναι. Και καλός παίχτης. Δεν γυρνάς να πεις τώρα. Αν το είπε αυτό ήταν λάθος τοποθέτηση. Φάουλ. Εντελώς φάουλ. Τέλος πάντων. Τα λέμε, παιδιά. Έγινε, φίλε μου, να είσαι καλά. Με την νίκη με την τζάμπα. Εννοείται. Λοιπόν, κλείνουμε. Αυτά για σήμερα. Γεμάτη εκπομπή. Καλά, ήμασταν δόξα τω Θεώ μετά από τριήμερο κιόλας. Λοιπόν, ακολουθείτε πάκο 4-5. Πήγα Βρυλίδου φυσικά και όλο το ρεπορτάζ. Καλά τα λες, Νίκο. Λίγο καλά πριν το παιχνίδι στο Γεντεγκουλέ. 36-32, ΠΑΟΚ μπροστά στο μάτσο τη Νεπτούνα. Λοιπόν,
Αύριο θα τα πείτε με την αγάπη. Μόνο θα βγω και εγώ βέβαια τηλεφωνικά από την Ξάνθη. Θα μας κάνεις διμήνικο. Θα έχουμε φτάσει, πιστεύω. Θα μας κάνεις τιμή. Ο οδηγός έχει πει τώρα πρέπει να τον πάρω στην Εθόλη τον οδηγό. Κατά τις 4 θα φύγουμε. Κατά τις 6 θα είμαστε εκεί. Θα τα πούμε και τηλεφωνικά αύριο γιατί θα είμαστε για το μάτι στα πηγάδια. Και κανονικά με τη σύνθεσή μας βέβαια την ερχόμενη Πέμπτη. Να είστε καλά, μην φύγετε, μην γυρίσετε τη βελόνα. Ακολουθεί ΠΑΟΚ 24.